Λοιπόν, θέλω να κλείσεις τα μάτια σου. Κλείστα. Κλείστα. Μην τα ανοίξεις. Τι κάνεις τώρα, μπορείς να μου πεις? Περίμενε. Λοιπόν, θέλω να μυρίσεις αυτό και αν βρεις τι είναι θα σε παραδεχτώ. Με κλειστά ή ανοιχτά? Με κλειστά. Σουμάκ. Ανοίγω. Σουμάκ. Σουμάκ. Λοιπόν, τώρα πραγματικά εντυπωσιάστηκε. Συγγνώμη, νόμιζα ότι είμαι καμιά άσχετη. Όχι, αλλά τέτοια μπαχαρικά ούτε επαγγελματίες δεν τα ξέρουν. Εγώ τα ξέρω. Λοιπόν, εντάξει, θα σου το αποκαλύψω το μυστικό μου. Για λέγε, γιατί είμαι πολύ περίεργος να μάθω. Βγαίνω πάρα πολύ συχνά βόλτα στην αγορά με αποτέλεσμα να έχω ανακαλύψει όλα τα μπαχαρικά, ακόμη και τα πιο περίεργα.